να φύγει πρώτα. Ο πατέρας σου, η μητέρα σου, για να πω δύο πράγματα να ακούσουν και αυτοί. Ήθελα αυτά που θα πω τώρα να τα πω από τα βαφτίσια. Ο γιος του Τάσου, αν μπορούσε να διαλέξει το νονό του, σίγουρα θα διάλεγε εσένα. Η παρέα θα περίμενε, παιδί μου, να χρησιμοποιήσω την προσφώνηση σύντροφε, αλλά ξέρεις ότι η ιδεολογία μου απέχει πολύ από προσφωνήσεις. Θα αρκεστώ στο φίλος που νομίζω ότι είναι μια έννοια περιεκτική και πολύ πιο σημαντική από το σύντροφο. Και δύσκολα... Συμφωνώ με το Χάρη. Δύσκολα χαρίζεται σε ένα πρόσωπο αυτές τις μέρες. Μπεν καντένα στάρ. Για τότε η Τζούλια δεν έχει δώσει κάτι. Πίνω σήμερα στην υγειά του φίλου μου, πίνω στην υγειά της φιλομάθειάς του, απόδειξη περίτρανη το σημερινό τραπέζι, πίνω στην υγειά της ηθικότητάς του, πίνω στην υγειά των ηγετικών του ικανοτήτων που περιορίζονται από τη στρατιωτική του καριέρα. Και πίνω στην υγεία της αχάριστης. Και δύο ευχές ήθελα να κάνω. Πρώτον, οι γονείς σου να ζουν και να χαίρονται πάντα τέτοιες στιγμές και να χαίρονται το ότι ανέθρεψαν μια τέτοια προσωπικότητα. Σέβομαι ειλικρινά και χαίρομαι πολύ που είμαι κοντά σε αυτή την οικογένεια. Η δεύτερη ευχή μου είναι φίλε, όπως λέει και ο Μίμης, πρόεδρε, ξύπνα και κράτα καλά να μην μας χαλάσουν την κουμπαριά. Κράτα καλά. Εάν μου ζητούσε κάποιος να περιγράψω το Σωτήρη με μία έκφραση, εγώ στο ζητώ. Ναι, αφήστε γιατί είναι σημαντική. Καθάρισμα το δόντι και πάρσιμο τα μέτρα. Για όσους δεν καταλαβαίνουν, αυτό σημαίνει ότι δεν αφήνει τίποτα να πέσει κάτω, αυτό που πρέπει να διεκδικήσει και αυτό που νομίζει ότι δικαιούται θα το κατακτήσει. Χαίρομαι ειλικρινά που είσαι φίλος μου στις δύσκολες